Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox. Θα σας δείξω πόσα Robux έχω και θα παίξουμε. Τώρα θα σας δείξω πόσα Robux. Τι? 35? Μα, τι? Περίμενε. Τι? Είχα 123. Ποιος μου έκλεψε Robux? Παιδιά, έγινε hack, έγινε κάτι. Ποιος μου έκλεψε τα Robux? Είχα 123 και τώρα έχω 35. Παιδιά, δεν μπορώ να κάνω βίντεο. Δεν μπορώ να κάνω τώρα βίντεο άλλη μέρα. Είδατε πόσα Robux είχα? Αυτά δεν είναι τα κανονικά. Αυτά είναι άλλα. Κανονικά είχα 123. Παιδιά, να με βάλετε like και subscribe για να αγοράσω κι άλλα Robux. Και γεια σας.